βοήθη μου, σε παρακαλώ. Δεν πάμε έτσι να ο άλλος μαλάκα το ξάδερ με τραβάει και Καγού την Παναγία σου πες το. Δεν θα μας φέρει μαλάκα. Έχει ποντίκια μέσα, κάτσε μέσα τώρα. Δεν έχει κλείσει, το πήρε. Νίκο, θα σπάσει το κινητό σου. Στα αρχίδια μου θα πάρω άλλο. Κάτσε λίγο, έχει μάλλον φέρει μαλάκα. Αφού δεν έχει πάρει το κλειδί, ρε. Φέρ' το κλειδί. Τι θα βρω μέσα, Τι στήριο έχεις, ρε. Απ' την πόρτα γαμώ την τρέλα μου, άστη. Άνοιξε. Μάλακας, ρε. Τράβε το σαν μια μύτη εκεί πέρα που είναι και τέζα. Πάτα! Την Παναγία σου, έγαμε το πιστό σου. Περίμενε μωρέ, περίμενε. Άσε με να ανοίξω ρε. Κάτσε μέσα τώρα, άμα σε φορά να χτυπάς. Περίμενε. Πώς θα ανοίγει αυτό ρε μαλάκα. Άνοιξε τώρα μαλάκα, δεν ξέρει μια πόρτα. Ρε η λύση θα σπάσει ένα κλειδί και δεν έχουμε άλλο. Πήγε ρε η λύση. Πήγε ρε η λύση. Βάλουμε λίγο κράσο στην πόρτα να γυρίζει. Είναι βραστή, είναι ίδια. Αλλά ναι, αυτό είναι ιστορικό που έκανα. Έχει πρόβλημα. Σκάσε ρε μαλάκα, σκάσε. Έλα Δημήτρη ακόμα. Εγώ και ο Δημήτρης είμαστε μαλάκες και καθαρίζουμε. Εσείς οι τρεις πάρτε το αυτοκίνητο και φύγετε. Δηλαδή, με λες μαλάκα. Φύγε ρε μαλάκα, τι κάθεσαι. Και αυτός εδώ η Ρίτος αντί καμούρα τι κάνετε. Ρε μαλάκα, ρε Νίκο, ηρέμησε ρε μαλάκα. Τι ηρέμησε ρε μαλάκα, δεν τελειώσουμε ποτέ. Ρε φίλε, γιατί και αυτό το βράδυ μου κάνεις μπαμβείς. Γιατί τα μην θα κάνουμε αυτά. Τίποτε ξανά έρθουμε καταρχάς. Καταρχήν, να δεις πόσο μαλάκας είσαι. Εσύ... Ρε Νίκο, ρε μαλάκα, άραξε ρε φίλε, άραξε. Έλα πιούμε ένα καφέ ρε μαλάκα να ηρεμήσουμε ρε φίλε, έχεις πάρει την εταιρεία τώρα. Ρε Σιανέ. Ρε μαλάκα, λίγο κανένα δεν πάρουμε, αυτό το όλο κάπου. Ρε Νίκο, άστα λίγο, άραξε. Αυτό το φέραμε. Μαλάκα, έλα.